Πάω στην Ελένη Μπέτα, διότι έχουμε σισίκα συμπέρικα σήμερα. Έλα ομορφιά. Χαίρετε. Έλα ομορφιά, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Καλώς ήρθες. Καλή χρονιά να πω εγώ τώρα, Καλή γιατί χρονιά. έχουμε βρεθεί από τα Χριστούγεννα. Αλήθεια. Ναι. Α, Σημαντικό. 14 Φλεβάρι. Είναι και θα ήθελα να έχω σημαδιακό. μουσική υπόκρουση τον Νίνο Λιάκο μου, αν είναι εύκολο. Ωραίο τραγούδι αυτό. Είναι πολύ ωραίο τραγούδι και θα ήθελα έτσι αυτό το τραγούδι, μουσική υπόκρουση. Τώρα που θα μιλήσουμε για το βαθύ καθαρισμό, τον ωραίο, το μοσχομυρωδάτο, τον καθαρισμό προσώπου αυτόν που μοσχοβολάει πορτοκάλι, λεμόνι και άλλα όμορφα. Ναι, γιατί έχει βιταμίνη C, έχει βέβαια. Βέβαια. Έχει ωραία συστατικά, έχει τη σεντέλα ασιάτικα. Είναι και η beauty σειρά που έχει έρθει όμως να ικανοποιήσει τις ανάγκες. Ωραίο τραγούδι. Ευχαριστούμε. Νομίζω αυτό το τραγούδι έχει συνδυαστεί απόλυτα με αυτή τη μέρα. Ναι, τελείως. Πώς τα Χριστούγεννα της Δέσποινας Βανδύ. Ακριβώς, αυτό είναι. Μαράια, μαζί. Αυτό είναι. Για πες. Λοιπόν, είναι η κορεάτικη σειρά που έχει όμως δημιουργηθεί σύμφωνα με τη φιλοσοφία και τις ανάγκες της δυτικής επιδερμίδας. Έτσι. Γιατί όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά, οι ανάγκες μας είναι διαφορετικές, γιατί ο τρόπος ζωής είναι διαφορετικός. Φυσικά. Οι κλιματικές συνθήκες πόλη είναι που διαφορετικές. ζούμε, Η πόλη. Ακόμα και το άγχος που εμείς έχουμε είναι διαφορετικό. Φυσικά, Τελείως φυσικά, διαφορετικό. εκείνες είναι. Και θα πω και κάτι άλλο. Και οι επεμβάσεις. Γιατί οι κορεάτες από πάρα πολύ μικρές έχουν πολλές επεμβάσεις κάνουν. Το οποίο θέλω να το τονίσουμε για να μην παθαίνουμε πανικό και βλέπουμε αυτές τις επιδερμίδες. Γιατί πολλά κορίτσια, πάρα πολλά. Πολλά κορίτσια μας στέλνουν και μας λένε: θέλω αυτό το κλασικό. Το αλαβάστρινο, το τέτοιο, ναι. Δεν θέλω να μου αγχώνεστε. Πολλά φίλτρα. Πάρα πολλά φίλτρα. Μάλιστα. Το λέω γιατί έχει γίνει πολύ έντονο. Γιατί απαντάω σε πολλά μηνύματα και το βλέπω πάρα Και σου πολύ ζητάνε έντονα. αυτό το κορεάτικο το δέρμα. Το δέρμα. Πώς ναι, Το πολύ ξέρω, τέτοιο. ξέρω. Κορίτσια που μου αγχώνεστε, πολλά τα φίλτρα και πολλές εγχειρήσεις. Πάμε λοιπόν. Η σειρά έχει ολοκληρωμένη, να πούμε. Είναι ολοκληρωμένη περιποίηση και για πρόσωπο και για σώμα. Είναι η σειρά η οποία τι κάνει, χτίζει ρουτίνα. Δεν είναι αυτό που λέγαμε την πρώτη φορά, ένα φαρμακάκι όταν έχω πρόβλημα. Χτίζουμε μια υγιή επιδερμίδα με μικρά καθημερινά βήματα που θα μας φέρουν στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Είναι 7 βήματα για το πρόσωπο και 7 βήματα για το σώμα. Και αυτό που βλέπεις εκεί θα το δώσω τώρα στα κορίτσια μου και θα είναι προς πώληση τις επόμενες μέρες. Είναι τα 7 βήματα με τη σειρά που πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε. Πάμε λίγο να τα πιάσουμε, να τα δούμε ένα-ένα. Βεβαίως. Τα 7 βήματα θα τα δούμε και αύριο. Και αύριο θα πάω λίγο στα συστατικά πιο έντονα. Για να εκπαιδευτούμε λίγο καλύτερα. Λοιπόν, double cleansing. Γιατί χρειαζόμαστε στην Ελλάδα και γενικότερα στη Νότια Ευρώπη ή στις χώρες που έχουμε παραπάνω ήλιο double cleansing? Καθαρισμό, ναι. Όχι μόνο γιατί μπορεί να έχουμε βαφτεί παραπάνω. Να ξέρετε ότι το αντιλιακό δεν φεύγει αν δεν υπάρχει μια ελαιώδη βάση. Το αντιλιακό έχει ελαιώδη βάση, δεν θα φύγει από τους σπόρους μας το 100%. Εμείς φοράμε χειμώνα καλοκαίρι αντιλιακό, το τονίζω αυτό, ειδικά στην Ελλάδα. Άρα πέραν από το make-up που θέλουμε να λιώσει, γιατί και το make-up έχει ελαιώδη βάση, θέλουμε να φύγουν από τους σπόρους μας ό,τι έχει σε αντιλιακή προστασία. Είτε η κρέμα μας, γιατί η κρέμα μας πολλές φορές έχει αντιλιακή προστασία, είτε το αντιλιακό μας. Και έχουμε την ελαιώδη βάση μας που είναι με φυτική γλυκερίνη όμως εδώ, άρα ακόμα και να έχω και ακμή και λιπαρή επιδερμίδα, δεν μου φράζει τους σπόρους μου, δεν νιώθω αυτή την, πώς θα το πω τώρα πιο λαϊκά, τη γλίτσα. Ναι. Άρα διπλός καθαρισμός, το θαύμα για να ξεκινήσω τη ρουτίνα μου με μια υγιή επιδερμίδα, έτσι ώστε ό,τι και να της βάλω πάνω να το απορροφήσει και να δώσει τη δράση που πρέπει. Λοιπόν, είναι το ελαιόδες μου το καθαριστικό και μετά πάω το bubble που είναι με ενεργό οξυγόνο το συγκεκριμένο αυτό. Αυτό νιώθετε ότι τρίζει το πρόσωπό σας χωρίς όμως να φυδατώνει. Πάρα πολύ σημαντικό είναι να διατεράσετε το pH της επιδερμίδας. Άρα να ξέρετε πάντα δύο προϊόντα. Πάντα δύο προϊόντα για την τέλεια καθαρή επιδερμίδα. Δεν θα τρώγατε ποτέ σε ένα βρώμικο πιάτο, άρα αυτό πρέπει να σκεφτείτε και για την επιδερμίδα σας. Δεν βάζουμε ποτέ σε μια μη καθαρή επιδερμίδα τη ρουτίνα μας. Και γιατί πρέπει να επαναφέρουμε το pH μετά. Όταν μπαίνει νερό στο πρόσωπό μας, πάω λίγο πιο εκπαιδευτικά για να αρχίσουν λίγο τα κορίτσια μου να ξέρουν ακριβώς γιατί βάζουν τι. Πάρα πολλά κορίτσια με ρωτάνε γιατί να βάλω τον ετικίλο, γιατί πρέπει να είναι τόσο απαραίτητη. Μετά το νερό που θα εφαρμόσω στο πρόσωπό μου, διαταράσσω το pH της επιδερμίδας. Άρα τι πρέπει να κάνω, να το επαναφέρω στα φυσιολογικά του και να το δώσω μια ωραία ενυδάτωση. Έχουμε τη λοσιόν που μπορεί είτε με το χέρι μου να την εφαρμόσω, πώς βάζω νεράκι, τα μποναριστά κιόλας, είτε με ένα δίσκο ντεμακιγιάζ. Κάνει θαύμα το πρωί, μπορεί να μην βάλετε καθαριστικό, μόνο τον ετική λοσιόν. Γιατί το πρωί δεν έχετε καθαριστεί σωστά, έχει μείνει μόνο η περίσσια του. Και αυτή έχει υπέροχο άρωμα, πρέπει να σας πω. Είναι φανταστικό προϊόν. Είναι η προετοιμασία για τα πάντα. Και μετά πάμε σε ένα προϊόν που έχει γίνει best seller. Δεν είναι ούτε ορός ούτε κρέμα, είναι κάτι ενδιάμεσο. Έχει πολύ μεγάλη περιεκτικότητα σε νιασιναμίδι, που η νιασιναμίδι βοηθάει πάρα πολύ. Λεπτές γραμμές, ενυδάτωση, σημάδια από ακμή αν έχουμε, τραχιά επιδερμίδα. Είναι το αγαπημένο σας προϊόν by far από την ημέρα που το βγάλαμε.
Έχετε ξετρελαθεί. Θέλω να δείτε λίγο την υφή. Είναι αρκετά λεπτόρευστο, σαν να βάζετε νεράκι στο πρόσωπό σας, αλλά νεράκι με λίγο σώμα. Δείτε το λίγο. Έχει μεγάλη περιεκτικότητα και σε βιταμίνη C, αλλά σταθερή βιταμίνη C. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και στις πιο ευαίσθητες επιδερμίδες την εφαρμόζετε. Γιατί επιμένω στα συστατικά? Όταν η βιταμίνη C δεν είναι σταθερή, δεν μπορούν να την εφαρμόσουν πολύ ευαίσθητες επιδερμίδες. Και θα πάω στην κρέμα μου, που είναι κρέμα ημέρας, και σου είπα ότι όταν έχουμε SPF, οπωσδήποτε πρέπει να εφαρμόζουμε λάδι. Αυτή έχει SPF. Είναι και κρέμα και αντιλιακό μαζί. Και τελειώνω. Και τα πάτσεις, τα υπέροχα. Με τα υπέροχα οι πάτσεις μου. Και αύριο θα ξεκινήσω με αυτά, γιατί είναι διαφορετικά από τα άλλα. Και με το καινούργιο υπέροχο σχήμα που είναι. Και σχήμα και η μυρωδιά. Ειδικά τώρα την άνοιξη, αυτή η μυρωδιά είναι φανταστική. Η σειρά αυτή την έχουν αγαπήσει, γιατί τους έχουμε βάλει σε μια ρουτίνα θεραπείας θρέψης. Αν μου δίνετε. Μπράβο, έχω λεπτό, μπράβο, πολύ καλό αυτό. Χτίζουμε ρουτίνα. Πάρα πολλά κορίτσια με ρωτάνε γιατί πρέπει να έχω αυτά τα βήματα. Και όμως αυτά είναι τα βήματα. Ακόμα και στα ευρωπαϊκά προϊόντα, αυτό είναι το βήμα. Αυτό είναι το βήμα. Ο καθαρισμός είναι το Α και το Ω. Μετά η προετοιμασία πριν βάλω τα προϊόντα μου. Τα προϊόντα μου, έναν ορό πάντα. Ο ορός τι κάνει? Ο ορός ενεργοποιεί οτιδήποτε βάλω πριν από αυτόν. Τι του λείπει του ορού και του essence? Του λείπει η ενυδάτωση. Άρα με την κρέμα έρχομαι και κλειδώνω την ενυδάτωσή μου. Ένα άλλο προϊόν που σας αρέσει πάρα πολύ, δεν το περίμενα εγώ τόσο πολύ, είναι το lip scrub. Γιατί αν δεν έχω ενυδατωμένα χείλη, θα φαίνεται το πρόσωπό μου αφυδατωμένο. Είναι με βάση τη ζάχαρη, full βιταμίνη C. Ειδικά αν τώρα το χειμώνα σκάνε πάρα πολύ τα χείλια σας, είναι μια πάρα πολύ ωραία θεραπεία. Τα πάτης που τα έπιασα πριν είναι πιο μεγάλα από τα άλλα που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Δηλαδή, αν το βάλω στο πρόσωπό μου, θα δείτε ότι πιάνω μεγαλύτερη επιφάνεια. Πάντα τα βάζω γιατί πάντα με ρωτάτε. Μπαίνει και από αυτή την πλευρά. Και μπαίνει και από την άλλη. Δεν υπάρχει σωστός ή λάθος τρόπος στα συγκεκριμένα. Λέω να πάμε στο δώρο μας και αύριο να δείξουμε τα υπόλοιπα και να δείξουμε και για το σώμα. Θα σας δείξουμε αύριο την καταπληκτική σειρά για το σώμα. Λοιπόν, μπαίνετε στον λογαριασμό του Καλύτερα θα γίνεται στο Instagram. Follow φυσικά Natura Siberica. Αυτό δεν χρειάζεται να σας το πω, το κάνετε ήδη. Απλά το υπενθυμίζω εγώ. 3 τυχερές κερδίζουν. Όλη τη ρουτίνα τους. Όλη τη ρουτίνα σας και τα 7 σας βήματα. Κερδίζετε ένα κουτί με προϊόντα της σειράς CC Siberica από την Natura Siberica. Είναι η φανταστική κορεάτικη σειρά, αλλά για τα προϊόντα τα δικά μας, τα ελληνικά, τα μεσογειακά. Κληρώνουμε τη Δευτέρα, κάντε τα like σας, πολλά like, follow την Natura Siberica και αύριο έχουμε το ραντεβού μας με την Ελένη πάλι εδώ για να δείξουμε ξανά τα πάτσες και βέβαια την σειρά για το σώμα που είναι επίσης καταπληκτική και ολοκληρωμένη. Πάμε σε αγαπημένο διαφημιστικό διάλειμμα και ετοιμαστείτε να κάνουμε μια βουτιά στην αγκαλιά. Ήρθε, είναι εδώ, πού είναι εδώ, είναι. Ετοιμαστείτε να κάνουμε μια βουτιά στην αγκαλιά του Φάνη Λαμπρόπουλου.